Να καλησπερίσουμε τον κύριο Μιχάλη Χρυσοχοΐδη και να ρωτήσουμε, κύριε Χρυσοχοΐδη, ξεκινώντας τη συζήτηση αυτή, καταρχήν αν νιώθετε πιο κοντά στην τελική σας απόφαση για το ποια από τις τρεις υποψηφιότητες θα υποστηρίξετε. Κύριε Χατζηνικολάου, εγώ πριν από λίγες μέρες κατέθεσα ένα κείμενο για να διευκολύνω όσο μπορώ με τη σειρά μου τον διάλογο που πρέπει να γίνει μέσα στο ΠΑΣΟΚ σχετικά με το μέλλον του και την θέση του ΠΑΣΟΚ στη νέα εποχή. Κουβεντιάζουμε όλους, κουβέντιασα πρόσφατα μάλιστα με τον κύριο Παπανδρέου. Έχουμε ταυτότητα απόψεων στα ζητήματα της πολιτικής και της ιδεολογικής τοποθέτησης στη νέα εποχή. Το θεωρώ πάρα πολύ ευχάριστο αυτό και πιστεύω ότι τελικώς όλων μας η θέση πρέπει να κριθεί από δύο ζητήματα. Η μία είναι το πολιτικό ζήτημα, δηλαδή πώς αντιλαμβανόμαστε το ΠΑΣΟΚ στη νέα εποχή και πού πρέπει να πάει, γιατί και αυτό πρέπει να είναι καθαρό στις 4, 5, 6 Νοεμβρίου που θα γίνει η συνδιάσκεψη. Και δεύτερον, υπάρχουν ορισμένα ζητήματα, θα έλεγα, ηθικής. Δηλαδή πρέπει να είμαστε και καθαροί απέναντι στον κόσμο του ΠΑΣΟΚ. Κατάλαβα καλά ότι από την συζήτηση που είχατε με τον Γιώργο Παπανδρέου νιώθετε πιο κοντά στη δική του υποψηφιότητα? Όχι, δεν θέλω να το πω αυτή τη στιγμή αυτό. Αυτό που θέλω να πω με καθαρότητα πάντως είναι ότι συμπέσαμε σε μια σειρά πολύ κρίσιμα ζητήματα. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση ότι ο Γιώργος Παπανδρέου αυτή τη στιγμή αντιλαμβάνεται πολύ καλά το κοινωνικό ζήτημα στη χώρα και αυτό πιστεύω είναι, αν θέλετε, ελπιδοφόρο για όλους μας. Τώρα είπατε μία λέξη η οποία τα έλεγε όλα, αγαπητέ Υπουργέ. Για τη δική μου θέση, κύριε Χατζηνικολάου, τελειώνω. Κύριε Τράγκα, για τη δική μου θέση θα υπάρξει τοποθέτηση πολύ καθαρή. Ναι, αλλά μας δίνεται σήμερα ένα σαφές πρόκριμα. Και μια μεγάλη είδηση. Θα υπάρξει ένα σαφές πρόκριμα. Είπε μία λέξη ο κύριος Χρυσοχοΐδης. Αλήθεια, θέλω να σας πω το εξής. Να ρωτήσω. Και η δική μου θέση, για να μην κάνουμε το μαντίο των Δελφών, για να μην τραβάμε την υπόθεση ΠΑΣΟΚ, η οποία κατά τη γνώμη μου, κύριε Χατζηνικολάου, έχει κουράσει λίγο. Βλέπω τους υποψήφιους τρέχουν στα χωριά και στις πόλεις. Θεωρώ ότι λίγο μας έχει κουράσει αυτή η υπόθεση. Και η δική μου θέση θα είναι, επαναλαμβάνω, θέση απολύτως πολιτική και θα εναρμονίζεται και με την ηθική και θα εναρμονίζεται και με το πώς αντιλαμβάνεται ο κόσμος συνολικότερα την πορεία του ΠΑΣΟΚ και το μέλλον. Ναι, κύριε Τράγκα. Εγώ κατάλαβα, κύριε Χρυσοχοΐδη, από την ώρα που λέτε εσείς θέμα ηθικής τάξεως. Δεν είπα θέμα ηθικής τάξης. Είπα θέμα ηθικής. Ταιριάζει με την τοποθέτηση Λαλιώτη, λέτε. Σας αντιλαμβάνομαι, το είπατε δύο φορές και το συνέπεσα. Δηλαδή αυτό που πήγε μπροστά το συνέπεσαν οι απόψεις μετά του ηθικής τάξεως και το συνέπεσα. Κύριε Χρυσοχοΐδη, εγώ αντιλαμβάνομαι την, αν θέλετε, διακριτική στάση σας αυτή τη στιγμή και ενώ βρίσκονται δύο περιοδίες, δύο προεκλογικές εκστρατείες στον αέρα. Αλλά είσαστε σαφείς, δώσατε περίγραμμα σήμερα. Όχι, εγώ θέλω να είμαι καθαρός. Δώσατε περίγραμμα, καθαρό περίγραμμα. Τιμώ και τους τρεις υποψήφιους. Ο ένας από αυτούς είναι και παιδικός μου φίλος, ο Βαγγέλης ο Βενιζέλος. Ο άλλος είναι ένας από τους ανθρώπους, ο Κώστας Σκανδαλίδης, με τον οποίο έχω μια μεγάλη διαδρομή, και ο Γιώργος Παπανδρέου συνεργαστήκαμε τα τελευταία χρόνια. Λοιπόν, θέλω να είμαι και συνεργαστήκατε στενά, στενά, πολύ στενά, στη γραμματεία του κόμματος. Ηθικός και κυρίως προοπτικός ό,τι αφορά το ΠΑΣΟΚ. Μάλιστα. Κύριε Χρυσοχοΐδη. Κάτια, μισό δευτερόλεπτο να ρωτήσω τον κύριο Χρυσοχοΐδη αν βλέπει κίνδυνο διάσπασης. Όχι. Ανησυχεί για την ενότητα. Όχι, καθόλου. Απολύτως. Δεν βλέπω κανένα τέτοιο. Όποιο αποτέλεσμα για να υπάρξει. Όποιο αποτέλεσμα για να υπάρξει. Ένα κίνδυνο μόνο βλέπω, να μην μπορούμε να ανατάξουμε το ΠΑΣΟΚ σε περίπτωση που δεν θέλουμε εμείς, η δικιά μας η γενιά. Αφήσει πολλές πληγές η κόντρα αυτή. Μπράβο, η δικιά μας η γενιά, μια γενιά στελεχών που είμαστε πολλά χρόνια μαζί, εάν δεν θέλουμε να ανατάξουμε το ΠΑΣΟΚ για λόγους εγωιστικούς κυρίως. Αυτό. Κάτια μακρύ. Κύριε Χρυσοχοΐδη, από τις 17 Σεπτεμβρίου και μετά που άρχισαν οι δημοσκοπήσεις, ουσιαστικά αυτό που παρακολουθούμε είναι μια μεταστροφή της κοινής γνώμης. Από εκεί δηλαδή που ο κύριος Βενιζέλος περίπου θα έκανε υγιεινό περίπατο στις κάλπες, σήμερα έχουμε φτάσει σε ένα σαφές προβάδισμα του Γιώργου Παπανδρέου. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί μέχρι το τέλος. Θεωρείτε ότι ο κύριος Βενιζέλος έκανε λάθη σε αυτή την πορεία? Ακούστε, εγώ δεν πιστεύω σε αυτή τη θεωρία, κύριε Μακρύ. Πιστεύω στην απόλυτη κρίση του κόσμου, των συμπολιτών μας. Με την κρίση του κόσμου σας να σας πω, είχα και εγώ ένα παράδειγμα προσωπικό αυτό το καιρό. Δηλαδή, ερχόμενος, αλλάζοντας περιφέρεια από μια μικρή περιφέρεια σε μια μεγάλη,
και είδα ότι αυτή τη στιγμή περιβάλλομαι από ανθρώπους, αυτό λεγόμενο το λαϊκό Πασόκ, το οποίο εγώ δεν είχα υποτίθεται καμία σχέση. Υποτίθεται, λέω, έτσι λέγανε. Και βλέπω αυτή τη στιγμή να περιβάλλουμε από ανθρώπους οι οποίοι είναι και παραδοσιακό Πασόκ και σύγχρονο Πασόκ. Είναι όλος ο κορμός του Πασόκ. Και αυτό με κάνει ιδιαίτερα ευτυχή. Θέλω να πω δηλαδή, δεν οφείλεται σε κανένα λάθος. Οφείλεται στην απόλυτη, αν θέλετε, κρίση και πίστη που έχει ο κόσμος του Πασόκ σε μια σειρά από πράγματα. Και αυτό το Πασόκ τι σας μεταφέρει, δηλαδή, στο δρόμο, όταν περπατάτε στη Β' Αθήνα, στους ψηφοφόρους σας, τι σας λέει? Πρωτίστως στην αγωνία που ανέφερε ο κ. Κατσινικολάου προηγουμένως. Για την ενότητα. Για την ενότητα. Και δεύτερον, ζητάνε όλοι επιτέλους να υπάρξει ένα Πασόκ το οποίο θα αρθρώνει 5 κουβέντες καθαρές. Όταν λέτε ότι συμπέσατε με τον Γιώργο Παπανδρέου σε πολλά κρίσιμα ζητήματα. Είπε σε ποια. Ναι, λέτε ότι είδατε έναν άλλο Γιώργο Παπανδρέου. Ναι, λέτε δηλαδή ότι είδατε έναν Γιώργο Παπανδρέου ο οποίος θέλει να αλλάξει και ο ίδιος πάρα πολύ ή μένει ίδιος σε αυτό που ήταν πριν τις εκλογές? Παυλόπουλε, να είμαστε καθαροί και ειλικρινείς μεταξύ μας. Όταν ένας άνθρωπος υφίσταται μία ήττα, είναι προφανές ότι υφίσταται και ένα σοκ. Προφανώς ο Γιώργος Παπανδρέου έκανε και αυτός μια βουτιά μέσα του, είδε τα προβλήματα και τα ζητήματα και πήρε κάποιες αποφάσεις. Αυτό εννοώ και είναι απόλυτα φυσιολογικό και ανθρώπινο και πολιτικό. Μάλιστα.